Γεια σας. Ξέρω ότι έχω αρκετό καιρό να δημοσιεύσω κάποιο βίντεο στο YouTube, αλλά πιστέψτε με ότι ήταν για καλό σκοπό. Έχω οργανώσει, πέρα από τις προπονήσεις και τις εκπαιδεύσεις που όλοι γνωρίζετε, έχω ετοιμάσει κάποια πολύ καινούρια και ενδιαφέροντα πράγματα για τα οποία θα ενημερωθείτε σύντομα. Πάμε όμως να επιστρέψουμε στο κλασικό μοτίβο, βλέποντας κάποια υποβρύχια πλάνα και επεξηγώντας τα, να δούμε πώς μπορούμε να γίνουμε καλύτεροι υποβρύχια κυνηγοί και τι έχει γίνει κάθε φορά σε κάθε περίπτωση. Το καλό με την δραστηριότητα αυτή που έχω επιλέξει να ασχοληθώ όλα αυτά τα χρόνια είναι ότι μπορείς να βρεθείς σε διάφορα μέρη του πλανήτη για να ασχοληθείς με αυτό και κάθε φορά είναι μια καινούρια και διαφορετική εμπειρία. Όσο διάστημα λοιπόν δεν δημοσίευα βίντεο στο YouTube, βρέθηκα σε ένα ταξίδι όπου εκεί μεταξύ εκπαιδεύσεων και υποχρεώσεων είχα την ευκαιρία να ψαρέψω και να συναντήσω κάποια καινούρια είδη τα οποία δεν είχα ξανασυναντήσει στο παρελθόν και να πιάσω μερικά από αυτά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε ένα από αυτά τα βίντεο τώρα, ένα από αυτά τα ψάρια δηλαδή, και να μοιραστώ αυτή την εμπειρία μαζί σας. Το ψάρι λοιπόν που θα δούμε τώρα, στα αγγλικά λέγεται rooster fish. Στην τοπική διάλεκτο δεν ξέρω, δεν θυμάμαι για να είμαι ειλικρινής. Θα κοιτάξω στο διαδίκτυο, αν το βρω θα σας το γράψω, ας πούμε, κάπου στην οθόνη. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, είναι ένα πολύ εντυπωσιακό ψάρι που μοιάζει κάπως με το μαγιάτικο. Είναι όλο ασημένιο, με μία μαύρη ρίγα στο πλάι, κάθετη, και το όνομά του, το rooster fish, προέρχεται από το γεγονός ότι το ραχαίο του πτερίγιο είναι τόσο μεγάλο και τόσο μακρύ που είναι πραγματικά σαλοφείο. Έχει πάρα πολύ δύναμη, έχει νόστιμο κρέας, είναι ένα ιδιαίτερο βαθύ κόκκινο, έτσι σαν του τόνου το χρώμα. Πέρα όμως από αυτές τις πληροφορίες, πάμε να δούμε στο διατάφτα τον τρόπο που πιάστηκε αυτό το ψάρι και πώς κατέληξε, ας πούμε, να ανέβει στη βάρκα. Αυτό που έχει συμβεί σε αυτή τη βουτιά είναι το εξής. Βρισκόμαστε σε ένα αρκετά απομακρυσμένο από την ακτογραμμή νησί, στην υποβρύχια προέκταση ενός κάβου, όπου εκεί, από την πλευρά που χτυπάει το ρεύμα, έχω επιλέξει ένα σημείο να κάνω ένα καρτέρι περίπου στα 28 μέτρα, όπου δεν έχω δει κάτι στις προηγούμενες βουτιές. Έχει αρκετή κίνηση από μικρόψαρα και άλλα είδη και σε αυτή τη βουτιά βλέπω ένα κοπάδι, αν θυμάμαι καλά, από 5-6 ψάρια, τα οποία είναι αξιόλογα, λέγονται πόμπανο αυτά, αλλά για κάποιο λόγο, ξέρετε, είναι αυτό το αίσθημα, ας πούμε, του ψαροκυνηγού, αυτή η έκτη αίσθηση. Επιλέγω να μην εστιάσω σε αυτά τα ψάρια και κάθομαι κάτω και όντως, ας πούμε, επιβραβεύεται αυτή η αίσθηση και περνάει αυτό το ψάρι, όπου του κάνω μία όχι τόσο καλή του φεκιά, γιατί γίνανε λίγο γρήγορα τα πράγματα, οπότε χρειάστηκε από το ζευγάρι μου που ήταν μαζί μου στην επιφάνεια, χρειάστηκε μία δεύτερη βολή για να το σιγουρέψουμε. Όπως θα δείτε, όντως και έγινε και τα πράγματα πήραν μια θετική τροπή για εμάς, αρνητική τροπή για τα ψάρια. Ας το απολαύσουμε όμως.
καλό το εξωτερικό, αλλά σαν το σπίτι σου δεν είναι τίποτα. Πάμε να δούμε μια πάρα πολύ όμορφη τσιπούρα που έπιασα πριν από λίγο καιρό πριν από την απαγόρευση του Μαΐου, όπου βρίσκομαι στην πόλη, στην περιοχή την οποία μεγάλωσα από μικρός, στο Βόλο, μέσα στον Παγαστικό κόλπο. Μία μέρα η οποία έχει απίστευτο καιρό, πολύ ωραία θερμοκρασία, χωρίς άνεμο, χωρίς κύμα, χωρίς ρεύμα, ήταν όλα πάρα πολύ ωραία. Το μόνο κακό βέβαια ήταν ότι με αυτές τις συνθήκες δεν είχε καθόλου ψάρια. Παρόλα αυτά όμως, σε μία βουτιά συνέβη το εξής. Έχοντας ψαρέψει αρκετή ώρα προηγουμένως, βρίσκομαι σε ένα σημείο το οποίο είναι τελείως διαφορετική η εικόνα που έχει σε σχέση με όλο το υπόλοιπο. Έχει ζωντάνια, έχει ψηλό, έχει κίνηση ψαριών, όπου κατεβαίνοντας βλέπω ένα κοπάδι με σικιούς. Η αλήθεια είναι ότι σκεφτόμουν, λέω δεν έχω δει τίποτα τώρα εδώ και 2 ώρες, να χτυπήσω ένα σικιό. Αλλά πάλι αυτό το ένστικτο, ας πούμε, του επιλεκτικού κυνηγού μπήκε στη μέση και λέω άστο καλύτερα, ποτέ δεν ξέρεις, ας πούμε, τι θα συμβεί. Οπότε επιλέγω ένα πόστο και κάθομαι και περιμένω. Και εκεί που αρχίζει η αμφιβολία το αν έχεις κάνει καλή επιλογή ή όχι, που δεν του φέκησες αυτό που βρήκες μπροστά σου, ας πούμε, σε πρώτο χρόνο, βλέπω από τα αριστερά μου να μπαίνει μία τσιπούρα η οποία δεν είχε αντιληφθεί καν ότι βρισκόμουν εκεί πέρα. Ήτανε αφοσιωμένη στο να ψάξει να βρει την τροφή της. Θα δείτε μάλιστα έχει και μία συμπεριφορά συγκεκριμένη με το κεφάλι πιο χαμηλά από την ουρά, το οποίο αυτό υποδεικνύει ότι το συγκεκριμένο είδος εκείνη τη στιγμή έχει εστιάσει στο να βρει την τροφή του. Έχει αυτή τη στάση, περνάει ουσιαστικά μπροστά από το όπλο μου και μου δίνει την ευκαιρία να πιάσω ένα υπέροχο και πεντανόστιμο ψάρι, το οποίο η πολύ ωραία τσιπούρα φαγώθηκε σε συνδυασμό με κάποια πολύ ωραία τσίπουρα. Η αρχή του καλοκαιριού, ο Ιούνιος δηλαδή, είναι η χρυσή εποχή για τις συναγρίδες και αυτό είναι ευρέως γνωστό. Πριν όμως έρθει η απαγόρευση του Μαΐου,
αυτοί οι οποίοι έχουν έτσι λίγο το μικρόβιο του να κοιτάζουν λίγο πιο μπροστά, να προσπαθούν να προβλέψουν πράγματα κτλ. Θα κάνουν κάποιες δοκιμές με τις τεχνικές που θα χρησιμοποιούσαν το καλοκαίρι. Έτσι και εγώ τον τέλος Απριλίου βρέθηκα σε ένα σημείο που λέω ας δοκιμάσω την τύχη μου λίγο, μήπως υπάρχει καμία συναγρίδα, όπου θα δείτε και όλα στο βίντεο που ακολουθεί ότι κάνω μία βουτιά σε ένα κάβο, όπου αρχικά κάθομαι σε ένα σημείο που είμαι σχετικά ακάλυπτος. Δεν είναι ότι το διάλεξα τυχαία, απλά με οδήγησε το γεγονός ότι ήταν μαζεμένα εκεί τα μικρόψαρα. Τέλος πάντων, επιλέγω, κάθομαι εκεί και ο προσανατολισμός με τον οποίο διάλεξα να στηθώ είχε να κάνει και αυτός και με το φως και με το ρεύμα που επικρατούσε εκείνη τη στιγμή. Και όντως επιβραβεύτηκε, ας πούμε, η υπομονή μου. Μπορεί να μην κατάφερα να πιάσω τη στήρα που αρχικά φαίνεται στο πλάνο, αλλά μετά από λίγη ώρα από την κατεύθυνση που κοίταζα έρχεται από βαθιά μια συναγρίδα, παίρνω το χρόνο μου, σημαδεύω, κάνω μια βολή και το ψάρι με ακολουθεί στην επιφάνεια. Κλείνοντας αυτό το βίντεο, θα ήθελα να σας πω ότι ο Ιούνιος είναι μια εποχή η οποία φέρνει πολύ μεγάλο ενθουσιασμό σε εμάς τους ψευδοφεκάδες, γιατί στο μυαλό μας το θεωρούμε ότι είναι η εποχή της ευκαιρίας. Αυτό βέβαια δεν πρέπει να μας οδηγεί σε καμία περίπτωση στο να κάνουμε υπερβολές, ούτε πράγματα τα οποία είναι εκτός δυνατοτήτων μας. Θα ήθελα να σας πω ότι το καλύτερο πράγμα που μπορεί να κάνει κάποιος για τον εαυτό του είναι, κάποιος ψευδοφεκάς βέβαια για τον εαυτό του, είναι να βουτάει πάντα με ζευγάρι, με έναν άνθρωπο τον οποίο να τον εμπιστεύεται και να μπορεί να επικοινωνήσει μαζί του. Όχι μόνο για λόγους ασφαλείας, αλλά και για λόγους, πώς θα το πω, ευχαρίστησης. Είναι πάντα πολύ πιο ωραίο να μοιράζεσαι τέτοιες εμπειρίες, ας πούμε, με έναν άνθρωπο τον οποίον τον αισθάνεσαι κοντά σου. Επίσης, θα σας πρότεινα οπωσδήποτε να προσπαθήσετε να πάρετε γνώση εμπεριστατωμένη από ανθρώπους οι οποίοι είναι καταξιωμένοι και τους εμπιστεύεστε. Υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές αυτή τη στιγμή και να σας πω την αλήθεια, χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό και μακάρι να ήταν έτσι τα πράγματα και για μένα όταν ξεκινούσα.
Τέλος πάντων, ακολουθήστε ένα σχολείο ελεύθερης κατάδυσης, είναι ό,τι καλύτερο θα μπορούσατε να κάνετε για τον εαυτό σας. Και θα ήθελα να σας πω ότι αν αυτά που συζητάμε εδώ σας αρέσουν, περιμένω τα σχόλιά σας κάτω από το βίντεο. Αν θέλετε κάνετε και ένα like και θα είμαστε σε αυτό το mood της διαδραστικής επικοινωνίας και για τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Καλό καλοκαίρι!